Δεν ξέρω αν βλέπετε πόσο κοντά είναι η φωτιά στα σπίτια. Δεν ξέρω αν μπορείτε να εντοπίσετε. Την απόσταση είναι περίπου 100 με 200 μέτρα από τα σπίτια πάνω από τα μελίσια και τα βρυλίσια. Πρέπει να πούμε το εξής για τα εναέρια μέσα. Υπάρχει μεγάλη κλίση στο βουνό. Τα Καναντέρ δεν μπορούν να κατέβουν πιο χαμηλά και έτσι κάνουν τις ρήψεις από πιο ψηλά, από πιο μεγάλο υψόμετρο. Εκείνα που μπορούν να επιχειρήσουν αυτή την ώρα είναι τα ελικόπτερα. Και τα ελικόπτερα πραγματικά κάνουν καλύτερη δουλειά, καθώς ακούγαμε και πριν από λίγο τους κατοίκους. Η φωτιά πλησιάζει χαράδρες. Στις χαράδρες μέσα μπορούν να κάνουν εξαιρετική δουλειά τα ελικόπτερα. Τα Καναντέρ λόγω της κλίσης του βουνού δεν μπορούν να κατέβουν πιο χαμηλά και να είναι πιο εύστοχα, θα λέγαμε, στις βολές που πραγματοποιούν με το νερό. Έχοντας μια γενική άποψη του μετώπου, Νίκο Υποφάντη, προς τα που κινείται και αν πλέον έχει πλησιάσει ακόμα περισσότερο τις κατοικημένες περιοχές που μας έλεγες και προηγουμένως. Γίνεται πραγματική μάχη κάτω στις κατοικημένες περιοχές. Βρίσκεται 100 με 200 μέτρα περίπου από τα τελευταία σπίτια των βρυλισίων και των μελισσίων. Εγώ θέλω να πω το εξής. Ναι. Σπύρο, αν θυμάσαι τη δεκαετία του 1990, ο Σκάι μετά από τη μεγάλη πυρκαγιά της Πεντέλης είχε προχωρήσει με την κινητοποίηση φορέων και κατοίκων στην άμεση αναδάσωση περιοχών από τα μελίσια μέχρι τα βρυλίσια. Αυτές είναι οι περιοχές που δυστυχώς ξανακαίγονται. Οι φωτιές καίνε αυτές τις περιοχές που οι κάτοικοι με τη συνεργασία του Σκάι και άλλων φορέων προσπάθησαν να αναδασώσουν μετά τις μεγάλες φωτιές. Δυστυχώς βλέπουμε τη φωτιά αυτή να πλησιάζει και να καίει πάλι τμήματα τα οποία στο παρελθόν είχαν αναδασωθεί. Πάντως, η φορά του ανέμου φαίνεται ότι βοηθάει στο να μην φτάσει με απειλητικό τρόπο η φωτιά στα σπίτια. Γίνεται πραγματική, μιλάμε, μάχη και στο έδαφος, αλλά και ένα αέρια από ελικόπτερα κυρίως, τα οποία μπορούν να έχουν μεγαλύτερη ευθύτητα στην επιχείρησή τους. Και να κατεβαίνουν και χαμηλότερα στις χαράδες.